Αδελφοί, ότε ήλθε το πλήρωμα του χρόνου, εξαπέστειλεν ο Θεός τον Υιόν αυτού, γενόμενον εκ γυναικός, γενόμενον υπονόμων, ή να τους υπονόμων εξαγοράσει, ή να της υιοθεσίας απολάβομεν και της κληρονομίας του στην Βασιλεία των Ουρανών. Προαιώνων, αδερφοί μου, προαιώνων ο άνθρωπος εστέναζε κάτω από το βάρος της αμαρτίας, επερίμενεν και ανέμενεν να έρθει η ώρα του λυτρωμού, όσοι δε απέθνισκον ζητούντες την Βασιλεία του Θεού και πιστεύοντες εις τον Θεόν, και όσοι δεν επίστευον εις τον Θεόν, άπαντες ήσαν και κλεισμένοι εις τον Άδην. Και ημέν πιστοί εις τον Θεόν ανέμενον και εκεί την λύτρωση, όσοι δε ήσαν άπιστοι, μη πιστεύοντες εις τον Θεόν, παρέμειναν αιωνίως εις τον Άδη. Διότι ο Κυριός μας, προτού κηρύξει το λόγον του εις τον κόσμο τούτον, έστειλε και εις τον Άδην τον Ιωάννη τον πρόδρομον, ο οποίος εκήρυτεν εκεί τον ερχομόν του Θεού. Και ο Κύριος μας, μένον εις το προαιώνιον σχέδιον του δια να σώσει τον άνθρωπο, ότε ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, όταν δε συνεπληρώθη κατά τα σβουλάς του το χρονικό διάστημα, τότε λέγει, εξαπέστειλε τον Υιόν αυτού τον μονογενή. Δεν λέγει απέστειλεν, αλλά εξαπέστειλεν. Τούτο σημαίνει ότι η πολλή του αγάπη του Θεού εκκίνησεν εις την θυσία του Υιού του δια των άνθρωπων. Και η αγάπη του Θεού είναι τόσο μεγάλη, ούτως ώστε το τονίζει η Αγία Γραφή. Ούτως ηγάπησεν ο Θεός τον κόσμον του, ούτως ώστε έστειλε τον Υιόν αυτού τον μονογενή ή να σταυρωθεί. Και πάσου πιστεύον εις αυτόν μη απόλυτη αλέχη ζωή αιώνιον. Αυτή η αγάπη του Θεού εξεπληρώθη, αδερφοί μου, όταν λέγει ο Απόστολος Παύλος προς τους Γαλάτας σήμερον ότι εξαπέστειλε τον Υιόν αυτού τον μονογενή γενόμενον εκ γυναικός. Τι σε δύνατον να ειδεί τον Θεόν και να ζήσει, αδερφοί μου? Ουδείς δύναται να ειδεί τον Θεόν και να μείνει χωρίς θάνατο. Μόλις αντικρίσει τον Θεόν, αμέσως έρχεται ο θάνατος. Και πώς είναι το δυνατόν ο Θεός να εμφανιστεί στον κόσμο αυτόν και να ζήσουμε? Τώρα δεν τον βλέπουμε και τρέμουμε όταν πέσει μία αστραπή ή μία βροντή. Πώς είναι το δυνατόν να ειδούμε αυτόν τον Θεόν και να ζήσουμε? Δι' αυτόν τον λόγο ο Θεός εταπεινώθη, έγινε άνθρωπος όπως εμείς οι άνθρωποι και έλαβε, λέγει, από την Παρθένων Μαρία, την Παναγία μας, έλαβε σάρκα και οστά. Επήρεν από το αίμα της εκείνης της αγνής γυναικός και έγινε άνθρωπος και γεννήθηνε στον κόσμο αυτόν.
Με το λίγας ημέρας θα εορτάσουμε την γέννησή Του, την οποία εορτάζει σχεδόν ολόκληρος η Οικουμένη. Εάν εξαιρέσουμε εκείνους οι οποίοι ακόμη ευρίσκονται στην ειδωλολατρία, οι άλλοι ευρισκόμενοι στις αιρέσεις, αυτούς τους συγκαταλέγουμενοι στους πιστούς του Θεού, παρόλο ότι είναι αιρετικοί. Και θα ειδούμε τον κόσμο ολόκληρον να ανάβει φώτα. Δις και 3 εκατομμύρια φώτα. Άραγες όμως θα ανάψουν το φως του Χριστού, το οποίο ήρθεν στον κόσμο μέσα στην ψυχή Των. Τούτο είναι το ερώτημα το μεγάλο, ότι φώτα θα ανάψουν οι πάντες σε λίγες μέρες. Μόνο ένα φως δεν θα ανάψει ο κόσμος, το φως το αληθινό. Τα κεράκια θα ανάψουν, τα φωτάκια θα ανάψουν, αλλά δεν είναι το φως. Τούτο λέγει ο ποιητής, ότι είδα φώτα, 1000 φώτα, αλλά δεν ήταν το φως, λέγει. Ζητούσα το φως και αυτό, πού να το βρω. Κουρασμένοι στρατοκόποι, τι να είναι που ζητάτε και όλο περπατάτε? Φως ζητούμε, φως διαβάτη και όλο περπατούμε. Ζητά το φως η ανθρωπότητα και δεν το ευρίσκει, διότι δεν θέλει. Και αυτό το φως, σε λίγες ημέρες θα εορτάσουμε τη γέννησή Του. Γενόμενον επί γυναικός, λέγει ο Απόστολος Παύλος, και προσθέτει γενόμενον υπονόμων. Όταν γεννήθηκε ο Χριστός μας, βασίλευε ο νόμος του Μωυσέως. Αυτός ο νόμος ο οποίος ήταν δια τους Εβραίους όλη η ζωή Των. Τον νόμο αυτόν τον είχε λάβει και ο Κύριος μας. Εζήτουν οι Εβραίοι να τον ενοχοποιήσουν, διότι δεν ετηρούσε τον νόμο. Και εκείνος επρόσθετε και έλεγε, ούκ ήλθον καταλύσε τον νόμο, αλλά πληρώσε. Και λέγει ο Απόστολος Παύλος ότι αυτός ο νόμος είναι το παιδαγωγός εν Χριστώ. Παιδαγωγούσε τον κόσμο για να έρθει η ώρα κατά την οποία θα έβλεπον τον νομοδότη, αυτόν ο οποίος έδωκε τον νόμο στον Μωυσήν επάνω εις το όρος Σινά. Και είναι αυτή η φανέρωση του Κυρίου μας τας ημέρας αυτάς. Και λέγει ο Απόστολος Παύλος, ήρθε, λέγει, ο Θεός εις τον κόσμο, γενόμενος επί γυναικός, γενόμενος υπονόμων, ή να τους υπονόμων εξαγοράσει. Εκείνοι οι οποίοι ήσαν σκημένοι κάτω από τον νόμο του Μωυσέως, τους εξηγόρασε ο Χριστός. Τους ελευθέρωσε από τα τυπικά σε εκείνες διατάξεις των Εβραίων και τους έδωκε την ελευθερία. Ήταν τότε η εποχή κατά την οποία ο Θεός δεν έδωσε την χάρη Του, και μετά όταν ήρθε έδωκε εις ημάς την χάρη Του ο Θεός. Είναι η εποχή της χάριτος, και αν δεν καρποθούμε αυτήν την χάρη του Θεού στα σημέρας μας, πότε θα αναλάβουμε από τον Θεό άλλην χάρη? Τώρα αυτήν τη στιγμή δεν τα υπολογίζουμε, διότι η εξυπνάδα μας και η κακία μας φθάνουν έως τον τάφο. Από εκεί και πέρα ανοίγει η αμβλέα για να δούμε την πραγματικότητα, αλλά εις τον Άδη δεν υπάρχει μετάνοια. Σήμερα εκείνοι οι οποίοι είναι εξυπνάκητες καταδιώκουν τον Θεό.
και θα πιστέψουν μόνο όταν θα αποθάνουν. Αλλά ματέως δεν υπάρχει πλέον μετάνοια. Και ο Απόστολος Παύλος λέγει ότι θα απολαύσουμε, λέγει, εις την γέννηση του Χριστού μας την υιοθεσία. Θα μας αναγνωρίσει ως Υιούς Του, και ο Υιός είναι πάντοτε κληρονόμος. Και ο Κύριος μας λέγει, θα σας καταστήσω συγκληρονόμους μου. Θα είστε μαζί μου στην Βασιλεία των Ουρανών. Είναι την υιοθεσία να απολάβουμε, λέγει. Θα απολάβουμε την υιοθεσία την οποία μας εξίωσε ο Θεός όταν πιστεύουμε σε Αυτόν να είμεθα Υιοί Θεού. Και θα αξιωθούμε, λέγει, να ειδούμε τον Θεόν όσοι πιστεύουν στον Θεό. Θα ειδούμε τον Θεόν καθώς εστί, όπως είναι, λέγει. Θα τον δούμε επάνω στον θρόνο Του. Θα ειδούμε την Αγία Τριάδα, τον Θεόν. Θα ειδούμε τον θρόνο της Παναγίας μας δίπλα από τον Υιόν της. Θα ειδούμε τις αγγελικές δυνάμεις. Θα ειδούμε την Άνω Ιερουσαλήμ, τα θεμέλια και τους πυλώνας αυτής. Θα ειδούμε την πλατεία της πόλεως εξ χρυσίου καθαρού, από καθαρό χρυσάφι. Θα ειδούμε τα άνθη του Παραδείσου και την ευωδία του Παραδείσου. Ω Κύριε, Συ μας έδωσες να γνωρίσουμε ότι είμαι τα παιδιά δικά Σου και δεν το εκτιμούμε. Η ευεργεσία αυτή του Θεού, η οποία έδωκε στον κόσμο, είναι ευεργεσία την οποία πρέπει να μιμηθούμε και εμείς, να πράττουμε προς τον πλησίον μας, ευεργετούντες αυτόν προς το αγαθόν. Να δώσουμε και εμείς εκείνο το οποίο μας έδωσε ο Θεός, μας ευεργέτησαν επί τριετίαν ολόκληρον. Κατά την εποχή δε, όπου ο Κύριος μας ακόμη δεν ήρθε, τότε οι Αιγύπτιοι κατά τον Διόδωνον το Σικελιώτην, όταν έβλεπον, λέγει, άνθρωπον ο οποίος η δύνατο να ενδύσει τον γυμνών των οποίων εγύμνωσαν οι ληστές, λέγει, και δεν το έπρατεν, τότε, λέγει, υπέβαλον αυτόν εις μαστιγώσεις. Σήμερον όσοι έχουν τη δυνατότητα να ενδύσουν το γυμνόν και δεν τον ενδύουν, πόσες μαστιγώσεις θα υπέμενε ο λαός σήμερον εάν δεν έπρατεν αυτό το οποίο τότε επίστευαν. Οι δε Αθηναίοι κατά τον Κέρωναν, εάν είχαν την δυνατότητα, λέγει, να διαφωτίσουν τον αποπλανημένον και να τον οδηγήσουν στην οδόν την ευθεία, τότε, λέγει, αυτός υπέφερεν δαχτυλοδειχτούμενος τα σαράς του κόσμου, τα σκατάρας του κόσμου. Πόσοι δημοσιογραφείς και σήμερον θα δέχονται την κατάραν όλου του κόσμου, όταν αντί να φωτίσουν τους πλανεμένους και να τους φέρουν στον Θεό, παρά μόνον απομακρύνουν την νεότητα από τον ορθόν δρόμο στην αποπλάνηση του διαβόλου. Πόσες κατάρες θα ελάμπανον σήμερον αυτοί, και για να φτάσουμε στο σημείο το οποίο ο Θεός θέλει να πράττουμε την ευεργεσία, να ευεργετούμε, λέγει, και να μην θέλουμε να μας υμνούν και να μας δοξάζουν οι άνθρωποι.
αλλά και δαιμόνοι έστειλαν εις τους Μυρναίους, λέγει, σύτων, διότι δεν είχαν, λέγει. Και εκείνοι από ευχαρίστηση άνοιξαν το στόμα των για να τους ευχαριστήσουν. Και εκείνοι είπαν, δεν έκαναμε τίποτε. Εστερήθημεν εμείς και τα ζώα μας μίαν ημέραν τροφήν για να σας στείλουμε να ζήσετε εις τον κόσμο. Αυτή είναι η χαρά του ανθρώπου. Να προσπαθείς να σμικρύνεις την ευεργεσία την οποία κάνεις στον συνάνθρωπό σου. Να μην θέλεις να σε υμνούν και να σε δοξάζουν και να σε εκθιάζει ο κόσμος διότι έκανες κάτι. Ο Κύριος μας ταπεινώθηκε, μας ευεργέτησε και εμείς πρέπει να έχουμε την ίδια οδόν. Μας έκανε νιούς Του και εμείς να προσπαθούμε με τον συνάνθρωπό μας να έχουμε τον ίδιο δρόμο για να οδηγήσουμε και τους συνανθρώπους μας εις τη λύτρωση. Κύριε, αξίωσέ μας κατά τις ημέρες αυτές να ζήσουμε την αγάπη Σου, να ζήσουμε την συγκατάβασή Σου και την ταπείνωσή Σου. Να σε ειδούμε μέσα εις την φάτνη ταπεινών άνθρωπων, Σύ που δημιούργησες τον κόσμο όλων. Τα ορατά και τα όρατα. Να σε ειδούμε ταπεινών ράκι σπαργανούμενων. Να σε ειδούμε να σε αγαπούν τα ζώα και εμείς οι άνθρωποι να μην έχουμε τόπο να σε αγκαλιάσουμε ούτε να σε φιλοξενήσουμε. Κύριε και Δέσποτα της ζωής ημών, δώσε μας να γνωρίσουμε την ταπεινωσή Σου τας ημέρας αυτάς, αξίωσέ μας να μείνουμε μαζί Σου και να μας αξιώσεις και της επουρανίου Σου Βασιλείας. Αμήν.